Γεια σας, καλώς ήρθατε στο κανάλι μου, είμαι η Κατερίνα και σήμερα θα σας δείξω 5 δημοφιλείς ελληνικές εκφράσεις. Μέρος πρώτο. Και πιο συγκεκριμένα θα σας δείξω τι σημαίνουν αυτές οι εκφράσεις και από πού προήλθαν σύμφωνα με μερικές πηγές. Δηλαδή θα σας πω μερικές ιστορίες. Είμαι πολύ ενθουσιασμένη που το κάνω αυτό, γιατί όπως ξέρετε κάθε λέξη, κάθε φράση ή έκφραση έχει τη δική της ιστορία. Έτσι και σήμερα θα δούμε μερικές ιστορίες που συνδέονται με αυτές τις εκφράσεις. Θα δούμε ότι πολλές ιστορίες προέρχονται από την αρχαία Ελλάδα ή το Βυζάντιο. Και επίσης το νόημα των εκφράσεων αυτών φυσικά έχει αλλάξει, γιατί έχουν αλλάξει και οι εποχές. Ξεκινάμε λοιπόν. Η πρώτη μας έκφραση είναι καταφωνεί και ο γάιδαρος. Σε αυτή την έκφραση, όπως βλέπετε, κύριο ρόλο παίζει ο γάιδαρος. Έτσι λοιπόν, οι αρχαίοι Έλληνες πίστευαν ότι το γκάρισμα ενός γαϊδάρου ήταν ένα καλό σημάδι για μια μάχη που επρόκειτο να ξεκινήσει. Σύμφωνα με μία ιστορία λοιπόν, ο Φωκίωνας ετοιμαζόταν να αντιμετωπίσει τον Φίλιππο, δηλαδή τον βασιλιά της Μακεδονίας. Αλλά ο στρατός του ήταν μικρός αριθμητικά και απροετοίμαστος. Γι' αυτό και ο Φωκίωνας ήταν έτοιμος να διατάξει οπισθοχώρηση. Όταν εκείνη τη στιγμή άκουσε έναν γάιδαρο να γκαρίζει και είπε «καταφωνεί και ο γάιδαρος». Και έτσι άλλαξε γνώμη και διέταξε επίθεση, γιατί πίστευε ότι οι θεοί τον υποστήριζαν και όντως όλα πήγαν καλά. Αυτή λοιπόν η έκφραση έχει μείνει ως σήμερα. Απλά έχει χαθεί το αρχικό νόημα της θεϊκής έννοιας. Και την λέμε αυτή την έκφραση όταν βλέπουμε ξαφνικά έναν άνθρωπο για τον οποίο μιλούσαμε προηγουμένως. Για παράδειγμα, ο Νίκος που είναι, δεν θα έρθει σήμερα? Έρχεται ο Νίκος, καταφωνεί και ο γάιδαρος. Περνάμε στην επόμενη έκφραση που είναι μάλιασε η γλώσσα μου. Αυτή η έκφραση προέρχεται από την Βυζαντινή Αυτοκρατορία, όπου υπήρχαν διάφορες τιμωρίες ανάλογα με το τι είχε κάνει κάποιος. Έτσι, για παράδειγμα, όταν κάποιος έλεγε πράγματα που δεν έπρεπε να πει, τον τιμωρούσαν με έναν πολύ άσχημο τρόπο. Του έδιναν ένα ειδικό χόρτο, το οποίο έπρεπε να το μασάει μέχρι να το κάνει πολτό μέσα στο στόμα του. Αυτό το χόρτο όμως είχε αγκάθια και ήταν αρκετά σκληρό, τόσο που όταν το μασούσε κάποιος πριζόταν η γλώσσα του, δηλαδή ο λόγος της τιμωρίας του. Μάτωνε και γινόταν κλωστές, δηλαδή όπως είναι τα μαλλιά. Έτσι δηλαδή γινόταν η γλώσσα του
όταν μασούσε αυτό το χόρτο. Έτσι λοιπόν, σήμερα λέμε μάλιασε η γλώσσα μου όταν προσπαθούμε με τα λόγια μας να πείσουμε κάποιον για κάτι και του το λέμε πολλές φορές. Για παράδειγμα, μάλιασε η γλώσσα μου. Το έχω πει ήδη 10 φορές. Ακολουθεί το έφαγα χιλόπιτα. Αυτή η έκφραση χρησιμοποιείται στην αργό για να δείξει μία ερωτική απόρριψη. Έτσι λοιπόν, στις αρχές του 19ου αιώνα ήταν ένας Κομπογιαννίτης, ο Παρθένης Νένιμος, ο οποίος έλεγε ότι έχει βρει το φάρμακο για τους βαριά ερωτευμένους. Πρόκειται για ένα παρασκεύασμα από σιταρένιο χυλό ψημένο στο φούρνο. Όσοι λοιπόν αγαπούσαν χωρίς ανταπόκριση θα έλυναν το πρόβλημά τους τρώγοντας αυτή την πίτα. Και μάλιστα έπρεπε να την τρώνε επί 3 μέρες κάθε πρωί τελείως νηστική. Και κάπως έτσι καθιερώθηκε να λέγεται πως όποιος ερωτευόταν χωρίς ανταπόκριση είχε φάει χιλόπιτα για να του περάσει ο πόνος του έρωτα. Για παράδειγμα λέμε, ο Γιώργος χθες έφαγε χιλόπιτα από τη Μαρία. Δηλαδή αυτό σημαίνει ότι η Μαρία τον απέρριψε. Σήμερα αυτή η έκφραση χρησιμοποιείται λίγο διαφορετικά, γιατί όταν λέμε έφαγα χιλόπιτα σημαίνει ότι κάποιος με απέρριψε. Ακολουθεί το κάποιος φούρνος θα γκρεμίστηκε. Η φράση αυτή είναι από την εποχή που στα χωριά μετρούσαν τα σπίτια με τους φούρνους, γιατί κάθε σπίτι είχε και από έναν φούρνο για να ψήνει το ψωμί. Έτσι λοιπόν, στα χωριά, όταν πέθαινε ο αρχηγός της οικογένειας, οι συγχωριανοί του έλεγαν ότι γκρέμισε ο φούρνος του, δηλαδή ότι το σπίτι γκρεμίστηκε, χάθηκε. Με τα χρόνια, όταν κάποιος πέθαινε, το νέο κυκλοφορούσε ανάμεσα σε συγγενείς, φίλους, γνωστούς, από στόμα σε στόμα ή μέσω τηλεφώνου. Συνήθως ένα συγγενικό πρόσωπο αναλάμβανε την υποχρέωση να ειδοποιήσει τους άλλους για το θάνατο του δικού του ανθρώπου, ακόμη και αν δεν είχε συχνές επαφές μαζί τους. Έτσι, όταν κάποιος επικοινωνούσε με κάποιον μετά από πολύ καιρό, ο άλλος άνθρωπος έλεγε «Πού χάθηκες? Μάλλον κάποιος φούρνος θα γκρεμίστηκε και με πήρες τηλέφωνο». Με τα χρόνια η αρχική σημασία της έκφρασης χάθηκε και πλέον το λέμε απλά όταν βλέπουμε κάποιον που έχουμε να δούμε πολύ καιρό ή επίσης όταν κάποιος κάνει κάτι που δεν περιμέναμε να κάνει ποτέ. Για παράδειγμα, ποιον βλέπω? Μάλλον κάποιος φούρνος αγκρεμίστηκε. Ή χθες έκανα όλα τα μαθήματά μου. Αποκλείεται. Κάποιος φούρνος αγκρεμίστηκε. Και τέλος έχουμε το τραβάω τα μαλλιά μου.
Η φράση αυτή προήλθε από το έθιμο να τραβάνε τα μαλλιά τους αυτοί που πενθούν, αυτοί που θρηνούν, όπως για παράδειγμα οι μαυροφορεμένες μυρολογίστρες τραβούν τα μαλλιά τους πάνω από το φέρετρο και το τάφο του νεκρού. Μπορούμε να πούμε θα τραβάς τα μαλλιά σου, δηλαδή θα το μετανιώσεις, ή θα σε κάνω να τραβάς τα μαλλιά σου, που σημαίνει θα σε πονέσω ή θα σε καταστρέψω. Για παράδειγμα, πρέπει να της πεις πως νιώθεις, αλλιώς μετά θα τραβάς τα μαλλιά σου. Ή θα έρθει η στιγμή που θα σε κάνω να τραβάς τα μαλλιά σου. Θα το δεις. Αυτό ήταν λοιπόν και για σήμερα. Θέλω να μου πείτε στα σχόλια ποια ιστορία σας άρεσε περισσότερο. Εμένα μου άρεσε περισσότερο η ιστορία για την έκφραση «κάποιος φούρνος θα γκρεμίστηκε». Έτσι λοιπόν μην ξεχάσετε να πατήσετε «μου αρέσει» και να κάνετε εγγραφή στο κανάλι μου. Επίσης μπορείτε να με βρείτε εδώ. Σας εύχομαι μία υπέροχη μέρα. Γεια σας!